Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξω ένα μακιγιάζ που διαρκεί 4 με 5 λεπτά. Μπορείτε να το κάνετε κάθε μέρα για να μην βγαίνετε έτσι έξω. Δεν χρειάζεται make-up, δεν χρειάζονται πολλά πράγματα. Πάμε να ξεκινήσουμε να το δούμε. Έχουμε καθαρίσει και έχουμε ενυδατώσει το πρόσωπό μας. Πρώτο βήμα, concealer. Χρειαζόμαστε ένα ελαφρύ concealer. Δεν το απλώνουμε ιδιαίτερα κάτω και με το πινέλο μας το απλώνουμε, πάμε και πάνω από το βλέφαρο. Να κρύψουμε τυχόν κύκλους ή διχρωμία που συνήθως έχουμε κάτω από το βλέφαρο λόγω του λεπτού δέρματος που έχουμε κάτω από τα μάτια. Παίρνουμε μία πούδρα η οποία είναι σε σκόνη, γιατί η compact θα πέσει πολύ βαριά για αυτό το look που θέλουμε. Βάζουμε στο πινέλο μας και απλώνουμε σε όλο το πρόσωπο. Επόμενο βήμα, σκιά. Παίρνουμε μια σκιά, ένα χρώμα ανοιχτό και την τοποθετούμε στο βλέφαρο μέχρι πάνω στο φρύδι. Την πιο πολύ σκιά κοιτάμε να είναι στο κινητό μέρος του βλεφάρου και απλά απλώνουμε μέχρι το φρύδι. Αν δεν θέλουμε να βάλουμε eyeliner, που το θεωρούμε υπερβολικό για πρωί, μπορούμε να πάρουμε μία σκιά μαύρη και με το πινέλο μας, το οποίο είναι το λοξό, να βουτήξουμε στη σκιά και να πάμε ακριβώς στη γραμμή του βλεφάρου χωρίς να αλλάξουμε το σχήμα του ματιού καθόλου. Ξεκινώντας από την εσωτερική γωνία μέχρι την εξωτερική. Βάζουμε μάσκαρα. Σειρά έχει το ρούζ, το οποίο το βάζω με το αγαπημένο μου πινέλο, βεντάλια. Όσους με ξέρετε, ξέρετε τι έρωτα έχω με αυτό το πινέλο. Κάνει πάρα πολλά πράγματα και ωραία πράγματα. Λοιπόν, βουτάμε τη βεντάλια μας στο ρούζ και πάμε ακριβώς για αυτό το look. Εδώ ανεβαίνουμε στο ζυγωματικό. Δεν χρειαζόμαστε πολύ, η βεντάλια είναι ιδανική για να μην σηκώνουμε πολύ υλικό. Ένα απαλό κραγιόν, η lip gloss και είμαστε έτοιμες. Απλό, γρήγορο και περιποιημένο. Μέχρι την επόμενη φορά, να περνάτε καλά. Γεια σας.